Καλημέρα, παιδιά. Ώρα της κλήρωσης του giveaway. D2 στο main σήμερα και έχω περάσει με 2,5 stack περίπου. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. 2 τυχεροί από μισό δεκατό από το profit μου. Μπράβο, ήρθε και ο Πέτ εδώ. Πέτ, πες ένα γεια στα παιδιά. Δεν έχει κανένα account να μπει στην κλήρωση. Προσπάθησαμε εδώ να τον πείσουμε, αλλά τίποτα, δεν τα καταφέραμε. Λοιπόν, comments. Τι γίνεται. 4,70, 2 τυχεροί. Ράου 97, Σπύρος TV 53. Τον ξέρεις? Σπύρος Λάμπρου. Λέγε ρε, Σπύρος Λάμπρου, ο γνωστός. Ναι. Ο γνωστός Έλληνας παίχτης πόκερ, ναι. Αυτός παίζει να είναι, Σπύρος. Οκ. Λοιπόν, παιδιά, από μισό της 100 στο main δεν έχετε κερδίσει κάτι προς το παρόν. Πρέπει να κασάρω, να το κερδίσω και θα πάρετε χρηματάκια. Έφυγα.